1807. Στη Λευκάδα συναντιούνται για πρώτη φορά ονόματα που θα γράψουν ιστορία. Ιωάννης Καποδίστριας, Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, Νικηταράς, Τζαβέλας, Μπότσαρης, Κατσαντώνης, Περεβός, Ιγνάτιος. Εκεί, στη Λευκάδα, αυτοί οι άνδρες έδωσαν έναν όρκο που δεν καταγράφηκε επίσημα, αλλά έμεινε χαραγμένος στη μνήμη του γένους. Σε αυτό το μικρό νησί, ο Καποδίστριας δεν οργανώνει απλώς μια άμυνα. Οργανώνει τους Έλληνες. Όχι για ένα νησί, αλλά για την επανάσταση του γένους. Πριν το 1821, η αρχή είχε ήδη γίνει. Μετά την πτώση της Βενετίας το 1797, τα Επτάνησα πέρασαν σε γαλλική κατοχή και μετά σε ρωσο-οθωμανική προστασία. Το 1800 σχηματίζεται η Επτανήσιος Πολιτεία, μια ημιαυτόνομη ελληνική κρατική οντότητα υπό ρωσική επίβλεψη. Η πολιτεία αυτή είχε δικό της συμβούλιο και διοικητικά όργανα για κάθε νησί, δημιουργώντας ένα υπόβαθρο αυτονομίας και οργανωμένης διακυβέρνησης, έστω και περιορισμένης. Το 1801 και σε ηλικία 25 ετών, ο Καποδίστριας έχει γίνει ένας από τους δύο διοικητές της Ιωνίου Πολιτείας. Το 1803 διορίστηκε γραμματέας της Επικράτειας. Τον Μάρτιο του 1807 πήγε στη Λευκάδα, την οποία απειλούσε με κατάληψη ο Αλή Πασάς, με στόχο να αναδιοργανώσει την άμυνα του νησιού. Η αποστολή αυτή θα σφράγιζε ισόβια τη μοίρα του. Εκεί γνωρίστηκε με πολλούς οπλαρχηγούς, όπως ο Κολοκοτρώνης και ο Νικηταράς. Το 1803 η πτώση του Σουλείου δεν ήταν μόνο μια τραγωδία για τον ελληνισμό. Για τον Ιωάννη Καποδίστρια ήταν μια χρυσή ευκαιρία να δημιουργήσει έναν αξιόμαχο εθνικό στρατό και να εντάξει τους Σουλιώτες στον στρατό των Ιωνίων νήσων, αλλά και στις ρωσικές δυνάμεις που υπεράσπιζαν το κράτος των Ιωνίων. Λίγα χρόνια μετά, το 1805, ο άγριος διωγμός των κλεφτών της Πελοποννήσου και της Στερεάς, μαζί με τον τραγικό αφορισμό τους από τον Πατριάρχη, άφηνε τις μάχημες δυνάμεις του έθνους χωρίς στέγη. Ο Καποδίστριας όμως αγκάλιασε αυτές τις ανυπότακτες ομάδες, δίνοντάς τους εθνικό καταφύγιο και ορμητήριο στα Επτάνησα. Σε αυτό το πλαίσιο, μορφές όπως ο Φώτης Τζαβέλας και ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης βρήκαν χώρο να οργανώσουν τις δυνάμεις τους. Κι έτσι, η άμυνα της Λευκάδας αποκτά πλέον όχι μόνο στρατηγική, αλλά και εθνική διάσταση. Η αποστολή του Ιωάννη Καποδίστρια κρίθηκε αναγκαία, λόγω της αδυναμίας συνεργασίας ανάμεσα στον Ρώσο στρατηγό Στάντερ και τον τοπικό κυβερνήτη της Ιωνίου Πολιτείας, Στυλιανό Βλασόπουλο. Το γεγονός αυτό είχε προκαλέσει σοβαρή δυσλειτουργία στη διοίκηση και στον συντονισμό των ρωσικών και ιωνίων δυνάμεων. Η πρώτη ενέργεια του Καποδίστρια ήταν να επαναφέρει τη συνοχή στη διοίκηση. Αντικατέστησε τον Ρώσο στρατηγό Στάντερ και τον τοπικό κυβερνήτη Στυλιανό Βλασόπουλο. Ο καταξιωμένος Έλληνας στρατηγός στη ρωσική υπηρεσία Παπαδόπουλος ανέλαβε τη διοίκηση τόσο των Ρώσων στρατιωτικών της άμυνας, όσο και των πολλαπλάσιων σε αριθμό Ελλήνων τακτικών, εθελοντών και των οργανωμένων ομάδων αρματολών. Ο Ιωάννης Καποδίστριας έφτασε συνοδευόμενος από τεχνικούς και εθελοντές από την Κέρκυρα. Παράλληλα, κινητοποιήθηκαν κάτοικοι από όλα τα νησιά, καθώς και το σύνολο των κατοίκων της Λευκάδας, και έτσι ξεκίνησαν οι εργασίες οχύρωσης. Οικοδομήθηκαν δύο νέα οχυρά με τις ονομασίες Αλέξανδρος και Κωνσταντίνος. Επισκευάστηκε το φρούριο του νησιού, προσθέθηκαν νέοι προμαχώνες και κατασκευάστηκε ένα στρατόπεδο περιφραγμένο με πασάλους από τα δάση των νησιών. Όπως καταγράφηκε από παρόντες, η τάφρος μήκους 2 μιλίων, που χώρισε οριστικά τη Λευκάδα από την ηπειρωτική Ελλάδα, αποτέλεσε υπόδειγμα παλαϊκής άμυνας, πατριωτικού ενθουσιασμού και αυτοθυσίας. Αγρότες, αστεί, γυναίκες και παιδιά, αψηφώντας τα εχθρικά πυρά, έσκαβαν μέρα νύχτα αμυστή για να οχυρωθεί η τάφρος και να προστατευτεί το νησί. Στη μάχη της οργάνωσης συμμετείχαν 800 εργάτες από τη Ζάκυνθο,
που πρόσφεραν 180 κυπαρίσια και άφθονα πλέγματα, ενώ η Κεφαλονιά έστειλε 300 εργάτες και 6.000 πασάλους. Ο Ιωάννης Καποδίστριας δημιούργησε έναν μικρό εθελοντικό στόλο, υπεύθυνο για την άμυνα της Λευκάδας, για επιθέσεις από θαλάσσης στα απέναντι παράλια και για την επικοινωνία μεταξύ των νησιών. Στη δύναμη αυτού του στόλου εντάχθηκαν σπουδαίες προσωπικότητες. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, που αρμάτωσε την αρμάδα του με ελληνικά χρήματα, και οι Επτανείς Ιωάννης Σβορώνος, Σπυρίδων Καλιγάς, Νικόλαος Ποταμιάνος, Τιμόθεος Βουτσινάς, Ιωάννης Κούπας και Διονύσιος Κουντουρές. Παράλληλα, ο Καποδίστριας οργάνωσε και συντόνισε τακτικές επιθέσεις πεζών στα απέναντι παράλια για να καταπονούν τις αντίπαλες δυνάμεις. Σε αυτές συμμετείχαν ελληνικές ειδικές ομάδες, όπως η Ακαρνανική Μπριγκάτα και οι Μακεδόνες μαχητές. Επιπλέον, συντόνιζε τις ομάδες του Γιάννη Βαρνακιώτη και των Μπουκουβαλαίων, που έκαναν τις επιθέσεις τους από τα νησάκια Κάλαμο και Μεγανήσι, αυξάνοντας την πίεση στον εχθρό και ενισχύοντας την άμυνα της Λευκάδας. Στη Λευκάδα βρέθηκαν προσωπικότητες που έπαιξαν καθοριστικό ρόλο στην οργάνωση της άμυνας και στην εθνική στρατηγική. Ο Περεβός, συνεργάτης και σύντροφος του Ρίγα Φεραίου, βρισκόταν από το 1803 στην Κέρκυρα, όπου εργάστηκε ως διδάσκαλος στην πρώτη σχολή δημόσιας διοίκησης υπό τον Καποδίστρια. Ταυτόχρονα λειτουργούσε ως σύνδεσμος μεταξύ των οπλαρχηγών της Ηπείρου, της Στερεάς, των Ρώσων και του Καποδίστρια. Ο Περεβός ανέλαβε με ρωσική έγκριση να συγκροτήσει στην Κέρκυρα δικό του στρατιωτικό σώμα 400 ανδρών, που περιορίστηκε σε 250 με τον τίτλο «Ειδικές ελληνικές δυνάμεις». Αξιωματικοί στο σώμα του Περεβού υπήρξαν οι καπεταναίοι Αθανάσιος Αβατσιώτης, Κώστας Χορμόβας, Σπυρίδων Βαράχας και ο Νικόλας Τζαβέλας, γιος του Φώτη. Το σώμα αποβιβάστηκε στη Λευκάδα τον Απρίλιο του 1807. Ο Μητροπολίτης Ιγνάτιος, μετέπειτα Ουγγροβλαχίας, που ήταν φυγάς στην Κέρκυρα, έφτασε στη Λευκάδα με ένα σώμα περίπου 400 ανδρών. Σε αυτό συμμετείχαν οι καπεταναίοι Στράτος, Πουλής, η αδελφή Μπουκουβάλα και ο Δημήτρης Καραΐσκος, πατέρας του θρυλικού Καραϊσκάκη. Ένα δεύτερο μέτωπο οργανώθηκε και λειτουργήσε στα μετώπισθεν του Αλή Πασά, σε όλη την έκταση από τον Όλυμπο, τη Θεσσαλία και τη Μακεδονία, καθοδηγούμενο από την Κέρκυρα και τη Λευκάδα, ενισχύοντας την πανελλήνια διάσταση της άμυνας. Οι δυνάμεις του Αλή Πασά, με επικεφαλής τον γιο του Βελή Πασά, εξαπέλυσαν μεγάλη εκστρατεία κατά της Λευκάδας. Συνολικά, περίπου 12.000 Τουρκαλβανοί πεζοί και ιππείς συγκεντρώθηκαν απέναντι στο νησί, έχοντας σημαντική αριθμητική υπεροχή και βαρύ οπλισμό. Ορισμένες πηγές αναφέρουν ότι είχαν επίσης τη συνδρομή των Γάλλων, κυρίως σε βαρύ οπλισμό. Αφού κατέλαβαν την Πρέβεζα και τη Βόνιτσα, στρατοπέδευσαν στην περιοχή των 5 πηγαδιών και επιχείρησαν επανειλημμένα να διασπάσουν την άμυνα των οχυρών της Λευκάδας. Απέναντί τους βρέθηκαν περίπου 3.000 Έλληνες μαχητές στο νησί, Λευκαδίτες, Επτανήσιοι και ομάδες κλεφτών, αποφασισμένοι να υπερασπιστούν τον τόπο τους. Την άμυνα ενίσχυε ο στόλος που προστάτευε το νησί, καθώς και ελληνικές δυνάμεις που δρούσαν στα μετώπισθεν του στρατοπέδου του Αλή Πασά, ασκώντας συνεχή πίεση. Η καλή οχύρωση της Λευκάδας, ο σωστός συντονισμός ξηράς και θάλασσας και ο πόλεμος φθοράς αποδείχθηκαν καθοριστικοί. Οι επιτιθέμενοι υπέστησαν σοβαρές απώλειες, το στρατόπεδο του Αλή και του Βελή αποδιοργανώθηκε και η εκστρατεία βάλτωσε. Τελικά, παρά την υπεροχή τους, οι δυνάμεις του Αλή Πασά αναγκάστηκαν να αποσυρθούν, εγκαταλείποντας κάθε προσπάθεια κατάληψης. Η Λευκάδα παρέμεινε αλόβητη και η ελληνική άμυνα σημείωσε μια ξεκάθαρη στρατηγική επιτυχία. Στις 30 Ιουνίου 1807, ο Ιωάννης Καποδίστριας, μαζί με τους προεστούς, τον Περεβό και τον Μητροπολίτη Ιγνάτιο, συγκεντρώθηκαν στο μαγεμένο της Λευκάδας για να γιορτάσουν. Μαζί τους οι καπεταναίοι της θάλασσας,
της Μακεδονίας, του Ολύμπου και του Μοριά, καθώς και οι Ρώσοι αξιωματικοί ελληνικής καταγωγής. Η γιορτή άνοιξε με αφηγήσεις ομηρικού χαρακτήρα για τις μάχες που είχαν προηγηθεί, συνεχίστηκε με μουσική, τραγούδι και χορό και κορυφώθηκε με τον Όρκο για την Εθνική Επανάσταση, στον οποίο πρωτοστάτησε ο Κατσαντώνης. Είχε προηγουμένως διασπάσει τις αντίπαλες γραμμές στα μετώπισθεν του Αλή και έφτασε στη Λευκάδα μαζί με τον Μπότσαρη, επικεφαλής 250 παλικαριών του Αντάρτικου Φθοράς, για να συμμετάσχουν στη γιορτή της Εθνικής Αναγέννησης. Παρά την επιτυχημένη άμυνα της Λευκάδας, οι διεθνείς εξελίξεις και η συνθήκη του Τιλσίτ καθόρισαν την τύχη των Επτανήσων, που παραδόθηκαν από τους Ρώσους στους Γάλλους. Τα γεγονότα αυτά ανέδειξαν με σαφήνεια τα όρια της προσδοκίας για σωτηρία μέσω ξένων δυνάμεων. Ωστόσο, η άμυνα της Λευκάδας υπήρξε κάτι πολύ περισσότερο από μια τοπική επιτυχία. Με πρωτοβουλία του Ιωάννη Καποδίστρια συναντήθηκαν και συνεργάστηκαν σημαντικές προσωπικότητες του ελληνικού κόσμου, κλέφτες, καπεταναίοι και τοπικοί οπλαρχηγοί από διαφορετικές περιοχές. Δημιουργήθηκαν δεσμοί, εμπιστοσύνη και κοινή στρατηγική, στοιχεία που έλειπαν μέχρι τότε. Πολλοί ιστορικοί θεωρούν ότι εκείνη την περίοδο υπήρχαν ακόμη και ευνοϊκότερες συνθήκες για μια γενικευμένη εξέγερση από ότι το 1821. Αν μη τι άλλο, η Λευκάδα απέδειξε πως όταν υπάρχει οργάνωση, ενότητα και λαϊκή συμμετοχή, ο ελληνισμός μπορεί να σταθεί μόνος του. Η άμυνα του νησιού, έστω και υποτιμημένη, αποτελεί ουσιαστικό κρίκο στην αλυσίδα που οδήγησε στην Εθνική Επανάσταση. 14 χρόνια αργότερα, πολλοί από εκείνους που στάθηκαν στο μαγεμένο της Λευκάδας δεν θυμούνταν πια τη συνθήκη του Τιλσίτ. Θυμούνταν μόνο τον Όρκο. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και subscribe. Μας βοηθά πολύ να δημιουργούμε νέο περιεχόμενο. Ακολουθήστε το Noctua Tales επίσης σε TikTok, Instagram και Facebook για περισσότερες ιστορίες.